Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μία ζύμη εύκολη, η οποία είναι σαν βαμβάκι, δεν παγιατεύει, μπορεί ψημένη να μπει στην κατάψυξη και είναι χωρίς μίξερ. Λοιπόν, πάμε να σας τη δείξω. Λοιπόν, 50 γραμμάρια ζάχαρη, 75 γραμμάρια μαγιά. Εάν δεν έχετε νοπή μαγιά μπορείτε να βάλετε ξερή 3 φακελάκια. Εδώ έχουμε 600 γραμμάρια γάλα, στο οποίο θα πάρουμε ένα μέρος για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα υποτυπώδη, αυτό το υποτυπώδη προζύμι που λέμε. Εδώ έχουμε 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια. Θα πάρουμε λίγο αλεύρι από το 1 κιλό. Να φτιάξουμε ένα σφιχτό χυλό. Ωραία. Και το αφήνουμε στην άκρη. Το αφήνουμε στην άκρη για να ενεργοποιηθεί. Εδώ θα βάλουμε το υπόλοιπο γάλα μας. Το σύνολο του γάλακτος είναι 600 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 αυγά. Θα βάλουμε το αλάτι, 10 γραμμάρια αλάτι. Ανακατεύουμε. Και θα περιμένουμε τώρα να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν η όλη διαδικασία. Απλά θα περιμένουμε τώρα να ενεργοποιηθεί η μαγιά για να μπορέσουμε να ζυμώσουμε. Λοιπόν, η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Βάζουμε στο μείγμα μας 100 γραμμάρια βούτυρο, 1 κιλό αλεύρι, όπως σας είπα από την αρχή, 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια. Στο εξωτερικό θα το βρείτε σαν τύπου 550. Έτσι, θα βάλουμε την ενεργοποιημένη μαγιά. Και τώρα απλά ζυμώνουμε. Η ζύμη μας δεν θα είναι σφιχτή, θα είναι μαλακιά. Είμαι σίγουρος ότι θα την ελατρέψετε αυτή τη συνταγή γιατί είναι εύκολη. Και μπορείτε να την αγεμίσετε με ό,τι θέλετε, έτσι. Θα το δείτε, θα αρχίσει να σας ξεκολλάει από τον πάτο. Έτσι, και είμαστε έτοιμοι. Αφήνουμε τη ζύμη μας για 55 λεπτά να ξεκουραστεί και να γεμίσει τον μπολ, να φουσκώσει. Δηλαδή θέλουμε να διπλασιαστεί με λίγα λόγια. Εντάξει. Λοιπόν, μετά από 45-50 λεπτά η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Θα την χωρίσουμε σε κομμάτια 80 με 100 γραμμάρια, ανάλογα πόσο θέλετε εσείς. Εντάξει, και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι τη διαδικασία. Λοιπόν, πάμε τώρα να γεμίσουμε με μαρμελάδα. Έτσι. Η μαρμελάδα έχει λίγο μια ιδιαίτερη διαδικασία, γιατί έχει την τάση να βγαίνει από το ζυμαράκι, οπότε τώρα θα σας δείξω κολπάκι να μην σας βγαίνει ποτέ. Λοιπόν, ανοίγουμε το ζυμαράκι μας όσο μπορούμε. Βλέπετε? Όσο μπορούμε. Εντάξει. Παίρνουμε μαρμελάδα και την βάζουμε εδώ, στη μέση.
Τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να την εγκλωβίσουμε. Βλέπετε? Θα πάρετε την άλλη άκρια και σιγά σιγά θα αρχίσετε να κλείνετε ώστε να εγκλωβιστεί μέσα η μαρμελάδα. Θέλει λίγο προσοχή, δεν θέλει να βάλετε μεγάλη ποσότητα γιατί θα τη βγάλει, έτσι. Το κλείνετε καλά, το γυρνάτε και το βάζετε στο ταψί. Ανοίγουμε καλά. Θα βάλουμε μία κουταλιά μαρμελάδα. Θα πάρουμε το κομμάτι αυτό και θα το κλείσουμε ένα μπόντο πριν να είναι το ζυμαράκι εδώ. Βλέπετε? Θα κάνει σαν τυρόπιτα κούρου, δηλαδή θα εγκλωβίσει μέσα την μαρμελάδα. Θα πάρετε τις δύο άκριες, έτσι, και θα κλείσετε τώρα. Αρχίζετε και τσιμπάτε, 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 τσιμπάτε. Όταν η μαρμελάδα δεν βγαίνει, να ξέρετε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, κλείνει μια χαρά το ζυμαράκι. Έτσι, γι' αυτό θέλω να είσαστε λίγο προσεκτικοί, μην πασαλίβετε το ζυμάρι με τη μαρμελάδα γιατί δεν πρόκειται να σας κολλήσει ποτέ. Εντάξει, λοιπόν, έτοιμο είναι, να το κλείσω, να το φτιάξω μάλλον. Σκεπάζουμε και αφήνουμε 20 λεπτά να μπορέσει να πάρει τα πάνω του. Ήδη αν θα δείτε εδώ πέρα μερικά ζυμαράκια ήδη έχουν φουσκώσει τα πρώτα, δεν μας πειράζει, έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε 20 λεπτά και συνεχίζουμε σε λίγο. 25 λεπτά μετά έχουν φουσκώσει. Εδώ έχω βάλει ένα αυγό με λίγο γάλα, έτσι, θα τα περάσουμε για χρωματάκι, για χρώμα. Και θα ψήσουμε τώρα γύρω στα 25 με 30 λεπτά, 160 βαθμούς αντιστάσεις ή αέρα, έτσι. Αν το κάνετε αντιστάσεις μπορεί να σας πάρει λίγο παραπάνω, δηλαδή 5 λεπτά παραπάνω. Να σας πω πάλι ότι δεν μπαίνουν όμως στην κατάψυξη, θα πρέπει να τα ψήσετε. Έχει μαγιά, ό,τι έχει μαγιά μέσα δεν μπαίνει κατάψυξη, έτσι πρέπει να ψηθεί πρώτα. Και εφόσον ψηθεί μπορείτε να τα βάλετε και να τα έχετε για τα πετσιρίκια σας όποτε θέλετε να τους βάζετε να τρώνε. Δεν χρειάζεται να σας πω τίποτα άλλο, το βλέπετε. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν για να θα σας το ανοίξω στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και γιατί θα περιλαμβάνετε πρώτη ειδοποιήσεις όταν βάζουμε βίντεο. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magerikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!